Εκείνο το χρυσαφένιο κομμάτι που λιώνει πάνω στο ζεστό ψωμί το πρωί, νομίζεις ότι είναι η πιο αγνή τροφή της φύσης. Σου είπαν ότι το βούτυρο επέστρεψε, ότι είναι υγιεινό, ότι τα λιπαρά είναι καλά. Αλλά δεν σου είπαν όλη την αλήθεια. Το βούτυρο που αγοράζεις από το σούπερ μάρκετ σήμερα, σπάνια είναι το βούτυρο που έτρωγαν οι παππούδες μας. Μιλάμε για προϊόντα νοθευμένα με φθηνά φυτικά έλαια, βούτυρα που φουσκώνονται με νερό για να ζυγίζουν περισσότερο και μάρκες που χρησιμοποιούν χρωστικές για να μιμηθούν το χρώμα της ποιότητας. Εργαστηριακές αναλύσεις και έρευνες αγοράς αποκαλύπτουν ότι πίσω από τις γυαλιστερές συσκευασίες κρύβονται τρανς λιπαρά, φλεγμονώδη έλαια και μια βιομηχανία που σε χρεώνει χρυσάφι για λίπος αμφίβολης προέλευσης. Σήμερα ανοίγουμε τα ψυγεία, πετάμε τις μάσκες και αποκαλύπτουμε τις 7 μάρκες και τύπους βουτύρου που πρέπει να αφήσεις στο ράφι και τις 2 μοναδικές επιλογές που αξίζουν τα χρήματά σου. Και μείνε μέχρι το τέλος. Θα σου δείξω το τεστ του τηγανιού, τον μοναδικό τρόπο να καταλάβεις αν το βούτυρό σου είναι αγνό ή νοθευμένο μέσα σε 10 δευτερόλεπτα. Αριθμός 1. Lurpak Soft και όλα τα spreadable. Ξεκινάμε με τον βασιλιά της ευκολίας, το Lurpak Soft. Αυτό που αλήφεται εύκολα μόλις βγει από το ψυγείο. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί αλήφεται εύκολα? Το φυσικό βούτυρο είναι σκληρό στο ψυγείο. Για να το κάνουν μαλακό, η βιομηχανία δεν έκανε κάποιο θαύμα. Απλώς νόθευσε το προϊόν. Γύρνα τη συσκευασία ανάποδα. Θα δεις ότι περιέχει κραμβέλαιο, rapeseed oil ή ηλιέλαιο. Όταν αγοράζεις Lurpak Soft, δεν αγοράζεις 100% βούτυρο. Αγοράζεις ένα μείγμα που περιέχει συχνά πάνω από 25% φθηνό σπορέλαιο. Πληρώνεις την τιμή του ακριβού βουτύρου για να πάρεις λάδι που κοστίζει το 1/10 της τιμής. Επιπλέον, αυτά τα φυτικά έλαια είναι πλούσια σε ωμέγα-6, τα οποία προκαλούν φλεγμονές στο σώμα. Είναι ένα προϊόν Frankenstein, σχεδιασμένο για την τεμπελιά μας, όχι για την υγεία μας. Αριθμός 2. Βίταμ και μαργαρίνες με γεύση βούτυρο. Εδώ έχουμε τη μεγάλη απάτη των 90s που επιβιώνει ακόμα. Προϊόντα όπως το κλασικό Βίταμ ή οι παραλλαγές του που διαφημίζονται ως με βούτυρο. Μην ξεγελιέσαι από τη λέξη βούτυρο στην ετικέτα. Η βάση είναι υδρογονωμένα ή μερικώς υδρογονωμένα φυτικά λιπαρά. Η βιομηχανία παίρνει ένα γκρίζο, άγευστο φυτικό πολτό, τον επεξεργάζεται χημικά για να γίνει στερεός και προσθέτει κίτρινη χρωστική και τεχνητό άρωμα βουτύρου, διακετήλιο, για να ξεγελάσει τον εγκέφαλό σου. Αυτά τα προϊόντα είναι βόμβες για τις αρτηρίες σου. Το ελάχιστο ποσοστό βουτύρου που περιέχουν είναι απλά το δόλωμα. Δεν είναι τροφή, είναι βιομηχανικό λιπαντικό. Αριθμός 3. Ιδιωτική ετικέτα Lidl Milbona, σκλαβενίτης AB Basic. Τα φθηνά βούτυρα ιδιωτικής ετικέτας φαίνονται δελεαστικά στα 2 € το πακέτο. Αλλά γύρνα τη συσκευασία. Προέλευση και εκτός εμάνιε. Πάλι το ίδιο κόλπο με το γάλα. Το πρόβλημα με αυτά τα βούτυρα είναι η περιεκτικότητα σε νερό. Ο νόμος επιτρέπει μέχρι 16 συν και 100 υγρασία, αλλά πολλά φθηνά μπραντς φλερτάρουν με το όριο ή χρησιμοποιούν τεχνικές μαλακώματος με νερό. Το αποτέλεσμα, όταν το βάλεις στο τηγάνι, πιτσιλάει παντού. Γιατί? Επειδή το νερό εξατμίζεται βίαια. Πληρώνεις για βούτυρο, αγοράζεις ακριβό νερό. Επίσης, η γεύση είναι επίπεδη και κυρώδης. Σημάδι ότι οι αγελάδες τράφηκαν αποκλειστικά με σιτηρά και σόγια σε εντατικές μονάδες και όχι με χορτάρι. Αριθμός 4. Kerrygold, η τυπική σειρά. Αυτό θα σοκάρει πολλούς. Το Kerrygold θεωρείται κορυφαίο. Και ναι, προέρχεται από αγελάδες που βόσκουν χορτάρι, grass-fed. Αλλά υπάρχει ένα αλλά. Η μαζική παραγωγή για την παγκόσμια αγορά έχει ρίξει τα στάνταρ. Πρόσφατες αναφορές καταναλωτών μιλούν για αλλαγή στην υφή και τη γεύση. Το χρυσό περιτύλιγμα συχνά κρύβει ένα προϊόν που ταξίδεψε χιλιάδες χιλιόμετρα σε κοντέινερ για να φτάσει στο ράφι σου, χάνοντας τη φρεσκάδα του. Είναι υπερτιμημένο για αυτό που προσφέρει πλέον. Πληρώνεις το μάρκετινγκ της πράσινης Ιρλανδίας, ενώ υπάρχουν ελληνικά βούτυρα με καλύτερο διατροφικό προφίλ στη μισή τιμή. Δεν είναι κακό, είναι απλά μια κακή συμφωνία για την τσέπη σου. Αριθμός 5. President σε πλαστική σκάφη. Η γαλλική φινέτσα σε πλαστικό. Το βούτυρο President σε σκάφη είναι άλλο ένα παράδειγμα βιομηχανικής τυποποίησης. Το πρόβλημα εδώ είναι η συσκευασία και η επεξεργασία. Το βούτυρο είναι λιπαρό και απορροφά μυρωδιές και χημικά.
Το πλαστικό χαμηλής ποιότητας που χρησιμοποιείται συχνά μπορεί να μεταφέρει μικροπλαστικά και να αλλοιώσει τη γεύση του προϊόντος. Επιπλέον, το President είναι τόσο παστεριωμένο και επεξεργασμένο που έχει χάσει κάθε προβιωτικό στοιχείο ή βιταμίνη που θα είχε ένα φυσικό ζωντανό βούτυρο. Είναι ένα νεκρό προϊόν που διατηρείται για μήνες χωρίς να χαλάει. Αυτό δεν είναι φυσιολογικό. Αριθμός 6. Βούτυρο τύπου Κερκύρας. Ανώνυμα ή φθηνά μπραντς. Προσοχή στη λέξη τύπου. Το αυθεντικό βούτυρο Κερκύρας είναι POP και εξαιρετικό. Το βούτυρο τύπου Κερκύρας, που βρίσκει σχήμα ή σε φθηνές συσκευασίες, είναι συχνά μια απάτη. Τι είναι στην πραγματικότητα? Είναι απλό, φθηνό αγελαδινό βούτυρο εισαγωγής, στο οποίο έχουν προσθέσει χρωστικές, β-καροτίνη, για να γίνει έντονο πορτοκαλί και να μοιάζει με το παραδοσιακό. Νομίζεις ότι αγοράζεις κάτι εκλεκτό και έντονο για τα μακαρόνια σου, αλλά τρως χρωματισμένο λίπος με τεχνητά αρώματα. Αν δεν έχει τη σφραγίδα POP, άσε το κάτω. Αριθμός 7. Φυτίνη και μαγειρικά λίπη. Η γιαγιά σου μαγείρευε με αυτό, εσύ δεν πρέπει. Η φυτίνη και τα παρόμοια μαγειρικά λίπη είναι ο απόλυτος εχθρός της καρδιάς. Είναι φυτικά έλαια που έχουν υποστεί σκληρή βιομηχανική επεξεργασία για να αντέχουν σε υψηλές θερμοκρασίες και να μένουν στερεά. Δημιουργούν μια κρούστα στα αγκία σου που δεν φεύγει ποτέ. Η νοσταλγική γεύση στους κουραμπιέδες ή στο τηγάνισμα δεν αξίζει το τίμημα στην υγεία σου. Είναι ένα προϊόν που ανήκει στο Μουσείο της Διατροφής, όχι στην κουζίνα του 2024. Οι δύο μάρκες που αξίζουν την εμπιστοσύνη σου. Και τώρα η λύτρωση. Μέσα σε αυτό το ναρκοπαίδιο υπάρχουν ακόμα διαμάντια στα ράφια. Αριθμός 1. Land. Clarified. Ξεχωρισμένο. Ίσως το πιο υποτιμημένο προϊόν στο ελληνικό σούπερ μάρκετ. Συνήθως βρίσκεται στο κάτω ράφι, σε κίτρινο χαρτί. Το Lande είναι ουσιαστικά γκί, διαυγασμένο βούτυρο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχουν βράσει το βούτυρο και έχουν αφαιρέσει το νερό και τις πρωτεΐνες γάλακτος, καζεΐνη λακτόζη, κρατώντας μόνο το καθαρό χρυσό λίπος. Το αποτέλεσμα. Ένα βούτυρο που δεν καίγεται στο τηγάνι, ιδανικό για μπριζόλες, έχει απίστευτα πλούσιο άρωμα και είναι 100% αγνό λίπος, χωρίς προσμίξεις. Δεν έχει υγρασία, δεν πιτσιλάει και επειδή είναι συμπυκνωμένο, χρησιμοποιείς λιγότερο. Είναι η επαγγελματική επιλογή που πωλείται δίπλα στα σκουπίδια. Αξίζει κάθε λεπτό. Αριθμός 2. Δοδόνη ή όλυμπος, παραδοσιακό εγωπρόβιο, στο βάζο. Ξέχασε το αγελαδινό για λίγο. Η Ελλάδα παράγει το καλύτερο εγωπρόβιο βούτυρο στον κόσμο. Μάρκες όπως η Δοδόνη ή ο Όλυμπος, στις παραδοσιακές σειρές τους σε γυάλινο ή πλαστικό βάζο, προσφέρουν βούτυρο από εγωπρόβιο γάλα, γιατί είναι καλύτερο. Πρωτεΐνη αβδίο. Το εγωπρόβιο γάλα περιέχει πρωτεΐνη αβιάδιο, η οποία είναι πολύ πιο φιλική στο ανθρώπινο έντερο και δεν προκαλεί τα φουσκώματα του αγελαδινού. Γεύση. Έχει έντονη αληθινή γεύση. Μια κουταλιά από αυτό στο ρύζι ή στο ψωμί ισούται γευστικά με 10 κουταλιές λούρπακ. Είναι το βούτυρο που τρέφει τον εγκέφαλο. Πώς να ξεχωρίσεις το καλό βούτυρο? Το τεστ του τηγανιού. Την επόμενη φορά, κάνε το πείραμα. Πάρε το βούτυρό σου και ρίξε ένα κομμάτι στο καυτό τηγάνι. Το κακό βούτυρο θα αρχίσει να τσιτσιρίζει έντονα, να βγάζει φουσκάλες που σπάνε γρήγορα και να πιτσιλάει. Αυτό είναι το νερό που εξατμίζεται. Σημαίνει νοθεία και χαμηλή ποιότητα. Το καλό βούτυρο θα λιώσει αργά, θα αφρίσει απαλά, δημιουργώντας έναν πλούσιο πυκνό αφρό, σαν καϊμάκι, και θα μυρίσει αμέσως ξηρούς καρπούς και γάλα. Δεν πιτσιλάει. Καλύψαμε τις παγίδες των spreadables, τις ψεύτικες μαργαρίνες και τα νερωμένα μπραντς. Πετάξτε τα υποκατάστατα. Το σώμα σας χρειάζεται καλό, αγνό λίπος, όχι βιομηχανικές απομιμήσεις. Διαλέξτε Lande για το τηγάνι, διαλέξτε εγωπρόβιο για το ψωμί. Εσύ τι βούτυρο έχεις στο ψυγείο σου τώρα? Τόλμησες ποτέ να διαβάσεις τα συστατικά στο soft που αγοράζεις? Γράψε μου στα σχόλια. Τα λέμε στο επόμενο.